Βγήκε, δεν μπορούσα. Γεια σας κυρίες και κύριοι, είμαι ο Παναγιώτης Μπέστας. Σήμερα δεν θα παίξουμε παιχνίδια, θα αλλάξω λίγο τη δράση μου προς το YouTube και θα σας πω ένα ανέκδοτο. Όχι με τον Τωτό, γιατί ξέρω. Λοιπόν, ήταν ένας κύριος και πάει στο φαρμακείο. Ανοίγει την πόρτα και λέει, φωνάζει, λέει, θέλω καπότες! Και φεύγουν όλος ο κόσμος που ήταν εκεί πέρα, τρέχει, λέει ο ταμείας, κύριε, λίγο πιο ευγενικά δεν μπορείτε να το πείτε, λίγο πιο κόσμο. Και λέει, και πάει την άλλη μέρα. Ανοίγει την πόρτα. Τα λαβροφυλακτικά. Λέει μετά το ίδιο πάλι. Κύριε, λίγο πιο ευγενικά δεν μπορείτε να το πείτε, πιο κόσμο. Πάει την τρίτη μέρα. Ανοίγει την πόρτα. Πάει στο τραπέζι και στο ταμείο, βάζει πάνω την ψωλή του και λέει, θέλω ένα κοστούμι για τον κύριο. Αυτό πιστεύω να έχει πλάκα. Θα δω άλλα ανέκδοτα και θα προσπαθήσω να το δω. Πείτε να δείτε και να κάνετε like στα βίντεο άμα σας αρέσουν, εντάξει. Στο YouTube γράψτε πάνω Μπάσας και θα σας βγάλει και τα παιχνίδια που έχω ανεβάσει. YouTube. Γεια σας, τα λέμε!